Σύσκεψη μεταξύ του Δημάρχου Σαμοθράκης, των ξενοδόχων, των επαγγελματιών του νησιού, την βουλευτή Εύρου του ΣΥΡΙΖΑ Νατάσα Γκαρά και του Προέδρου του Οργανισμού Λιμένος Αλεξανδρούπολης Χρήστου Δούκα έγινε στο νησί. Κύρια θέματα προς συζήτηση ήταν η προσωρινή συντήρηση του πλοίου ΣΑΟΣ που εκτελούσε τα δρομολόγια Αλεξανδρούπολης Σαμοθράκη και η αναβάθμιση των λιμανιών του νησιού. Τα θέματα που είχαμε να αντιμετωπίσουμε ήταν καταρχήν το άμεσο πρόβλημα που έχει να κάνει με το γεγονός ότι από τη Δευτέρα το πλοίο που εξυπηρετεί τη γραμμή Αλεξανδρούπολη-Καμαριώτησα, δηλαδή το ΣΑΟΣ, πηγαίνει στην Αθήνα, στον Πειραιά για πενταετή συντήρηση. Με ποιους τρόπους θα μπορέσουμε να μειώσουμε τον χρόνο παραμονής του εκτός του δρομολογίου, να μειώσουμε δηλαδή τον χρόνο που θα μείνει το νησί χωρίς γραμμή. Και στο δεύτερο κομμάτι της κουβέντας που ήταν γενικότερο και αφορούσε την δυνατότητα να, πέρα από το δρομολόγιο που θα ανοίξει και ύστερα από το διαγωνισμό του Απριλίου που θα γίνει της γραμμής δηλαδή Λαβρίου, Καμαριώτισσας και Αλεξανδρούπολης, να μπορέσουμε να βρούμε και εναλλακτικές επικοινωνίες με άλλα μέρη όπως είναι η Λίμνος και πιθανόν με τις ακτές της Μικράς Ασίας. Επίσης συζητήθηκε ο προγραμματισμός του ΟΛΑ που αφορά στα δύο λιμάνια της Σαμοθράκης και τον τρόπο με τον οποίο μπορούν να αναπτυχθούν με περισσότερα δρομολόγια αλλά και την αναβάθμιση των εγκαταστάσεων. Η σύσκεψη εξελίχθηκε σε καλό κλίμα ενώ δόθηκαν υποσχέσεις για περαιτέρω συναντήσεις ώστε το ζήτημα να αναλυθεί διεξοδικότερα στο κοντινό μέλλον. Το κλίμα ήταν πάρα πολύ καλό. Νομίζω ότι κάναμε βήματα και στις δύο κατευθύνσεις. Ακουστήκαν ενδιαφέρουσες προτάσεις. Εμείς παρουσιάσαμε σαν ΟΛΑ το πρόγραμμα που έχουμε για τα δύο νησιά, για τα δύο λιμάνια της Καμαριώτισσας και των Θερμών σε ό,τι αφορά τη συντήρησή τους και την παραπέρα προστασία τους από τους, κυρίως από τις προσχώσεις, και βρήκαμε βήματα για να μπορέσουμε να κάνουμε αναπτυξιακές διαδικασίες με τον Δήμο Σαμοθράκης, αξιοποιώντας τα θετικά σημεία, τα προτερήματα που έχει το νησί σε διάφορους τομείς και εμείς βέβαια τη χρησιμοποίηση των λιμανιών που είναι στην ευθύνη του ΟΛΑ.